Η Leader Transport and Logistics είναι μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες διακίνησης και αποθήκευσης εμπορευμάτων στην ελληνική αγορά. Κύριο χαρακτηριστικό της είναι η άμεση και ταχύτατη εξυπηρέτηση των πελατών της. Χάρη στην καλή οργάνωση των υπηρεσιών της και την εξειδίκευση των στελεχών της, μπορεί να προσφέρει την ασφαλή μεταφορά των αγαθών κάθε είδους επιχείρησης, σε καθημερινή βάση, σε αστικό και εθνικό επίπεδο, προσφέροντας στο συνεργάτη υπηρεσίες υψηλής ποιότητας. Πρόσβαση σε ένα σύγχρονο ηλεκτρονικό σύστημα τηλεματικής έχουν όλες οι συνεργαζόμενες εταιρείες, με την βοήθεια του οποίου μπορεί ανά πάσα στιγμή να δοθούν πληροφορίες για την ακριβή θέση του οχήματος που μεταφέρει το εμπόρευμα. Η Leader Transport and Logistics Services αναλαμβάνει το έργο της αποθήκευσης στις κεντρικές εγκαταστάσεις της που βρίσκονται στον Ασπρόπυργο Αττικής, προσφέροντας υπηρεσίες logistics διεθνών standards. Εκφόρτωση και αποθήκευση των εμπορευμάτων από οποιοδήποτε μέρος της Αττικής και ολόκληρης της Ελλάδας. Διαχείριση των εμπορευμάτων μέχρι την φόρτωσή τους για διανομή. Ασφάλιση εμπορευμάτων. Εκτελονισμό εμπορευμάτων. Παραλαβή και έλεγχο εμπορευμάτων σε καθημερινή βάση και συσκευασία εμπορευμάτων. Με ένα ευέλικτο στρατηγικό σχεδιασμό πελατοκεντρικής φιλοσοφίας, η εταιρεία εστιάζει στην πολύπλευρη εξυπηρέτηση του συνεργάτη. Το έργο αυτό αναλαμβάνει να φέρει εις πέρας μια ισχυρή ομάδα στελεχών του after sales της εταιρείας. Οι άνθρωποι αυτοί, μοναδικό στόχο, έχουν την απόλυτη ικανοποίηση του πελάτη.